Χαίρετε φίλες και φίλοι. Σήμερα η εκπομπή μας, Ορθοδοξία και Σύγχρονος Κόσμος, κάνει ένα ακόμη ταξίδι έξω από τα όρια της Ελλάδος και έρχεται στη χώρα των Φαραώ, στη χώρα της Αιγύπτου. Εμείς στο σύντομο μας αυτό ταξίδι στην Αίγυπτο ακολουθήσαμε σχεδόν αυτήν τη διαδρομή και από Αλεξάνδρεια μέσω Καΐρου περάσαμε την διόρυγα του Σουέζ από το τούνελ που έχει από κάτω για να φτάσουμε εν τέλει στην Αγία Κατερίνη που είναι στις πρόποδες του όρους Χορίβ, εκεί όπου ο Μωυσής έλαβε τις 10 εντολές. Του Σουέζ που έχει μήκος 192 χιλιόμετρα ενώνει την Ερυθρέα θάλασσα με την Μεσόγειο. Ίσως ήταν σχέδιο του Ραμσί του Δευτέρου, όμως έπρεπε να φτάσουμε στον 19ο αιώνα στα μισά του για να έρθει ένας Γάλλος, ο Λεσέψ, να πείσει την βασιλεία της Αιγύπτου να πραγματοποιήσει το έργο, το οποίο έγινε και τέλειωσε το 1869 και στο οποίο έλαβαν και πολλοί Έλληνες μέρος. Η διόρυγα του Σουέζ βοηθάει τα πλοία να γλιτώσουν σχεδόν στο ίμιση την απόσταση της διαδρομής που θέλουν να κάνουν και γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ σημαντική και απετέλεσε άλλωστε πεδίο πολλών συγκρούσεων.
Το ακριβές σημείο από το οποίο πέρασαν οι Ισραηλίτες στην Ερυθρά Θάλασσα δεν έχει προσδιοριστεί ακόμη και μέχρι σήμερα. Όταν όμως πραγματοποιήθηκε αυτό το πέρασμα, ξεκίνησαν και οι πρώτες δυσκολίες, όπως για παράδειγμα η έβρεση του νερού. Όταν έφτασαν στις πηγές Μεράς, το νερό ήταν πικρό και με επέμβαση του Θεού ο Μωυσής το έκανε γλυκό ώστε να μπορέσουν να ξεδιψάσουν οι οδοιπόροι του. We must go with all speed. Yes. Go where? The crowd in the sea? How long will the fire hold there or back? After this day, you shall see his chariots no more. No! You'll be dead under them. The Lord of hosts will do battle for us. Waters before them, and he bars our way with fire. Let us go from this place. Men cannot fight against a god. Better to die in battle with a god than live in shame. Praise God and down in joy! Σύμφωνα με μία από τις πάμπολες ιστορίες που έχουν καταγραφεί για τον ασκητισμό εδώ στην Αίγυπτο, σε μία από αυτές, δύο ασκητές κατέφτασαν σε ένα κοινόβιο για να κοινωνήσουν με χάντων μυστηρίων. Μόλις κοινώνησαν και ετοιμάστηκαν να φύγουν, τους πλησίασε ένας από το κοινόβιο μοναχός και τους ζήτησε να έρθει να πάει μαζί τους για να ασκητέψει και αυτός. Αυτοί του είπαν ότι ακόμη δεν ήταν έτοιμος να ανταποκριθεί στις ανάγκες του ασκητισμού και τους είδε να χάνονται στην έρημο και αμέσως μετά να περπατάνε στην Ερυθρά Θάλασσα. Αυτή είναι μία από τις πάρα πολλές ιστορίες που συνέβησαν και εδώ στην περιοχή της Όασης Φαράν, όπου για πρώτη φορά στην Αίγυπτο αναπτύχθηκε ο ασκητισμός. Σήμερα η Όαση Φαράν έχει ένα ιερό ησυχαστήριο, το οποίο ανήκει στην Μονή Αγίας Εκατερίνης Σινά, είναι γυναικείο και είναι αφιερωμένο στον προφήτη Μωυσή.
κλίμα του. Αυτός που οδήγησε το λαό του Ισραήλ επί 40 χρόνια μέσα στην έρημο στη γη της Επαγγελίας. Όμως στην Ελλάδα δεν τον τιμούν ιδιαίτερα όπως τον προφήτη Ηλία και δεν υπάρχουν εκκλησίες αφιερωμένες στη χάρη του. Όπως σας είπα και πριν στον άλλο ναό που είμαστε, η ζωή του προφήτη Μωυσή χωρίζεται σε τρία τμήματα. 40 χρόνια στο παλάτι με τον Φαραώ, 40 χρόνια στην έρημο του Σινά, και 40 που έβωσε τα πρόβατα του πεθερού του, από το παλάτι δηλαδή, σαν πλούσιος και βασιλόπουλο που ήταν, τόσο ταπεινός και θράος ήταν και που καταδέχθηκε να βώσει τα πρόβατα. Δεν έφερε αντίρρηση σε αυτή τη νέα του ζωή. Και 40 χρόνια που δείξε το λαό του Ισραήλ με τόσες δυσκολίες και με τόσα θαύματα, πάντα κατά εντολή του Θεού, στη γη της Επαγγελίας. Αυτό λοιπόν εδώ είναι το μοναδικό μοναστήρι που είναι αφιερωμένο στον προφήτη Μωυσή. Επειδή εδώ υπήρχε τον 4ο αιώνα η πρώτη χριστιανική πόλη, βλέπετε ότι όλες οι κολόνες στα παράθυρα, το προσκυνητάρι αυτό που έχει την εικόνα του προφήτη Μωυσή μπροστά στην πλεγόμενη βάτο, ο θρόνος του δεσπότη και το τέμπλο είναι όλα από τον 4ο αιώνα. Στο άλλο προσκυνητάρι είναι η εικόνα του προφήτη Μωυσή που παίρνει τις 10 εντολές. Όλη η ζωή του προφήτη μας είναι ένα θαύμα και τα θαύματα ήταν συνεχόμενα όταν μιλούσε με τον ίδιο τον Θεό, όταν πήρε τις 10 εντολές και έβγαζε και νερό για να ποτίσει όλο το λαό του Ισραήλ, να ξεδιψάσει και τους ανθρώπους και τα ζώα και τροφή το μάνα που έφυγε στους ουρανούς 40 χρόνια. Επίσης μην ξεχνάμε ότι την ημέρα τους οδηγούσε μία νεφέλη για να τους κάνει και η σκιά να μην ζεσταίνονται και το βράδυ τους οδηγούσε μία φωτεινή στήλη. Και όταν στεκόταν η στήλη, στεκόταν και αυτή, ή το σύννεφο την ημέρα. Όταν προχωρούσε, ξεκινάνε και προχωρούσαν. Δηλαδή ήταν μεγάλα θαύματα αυτά που γινόταν την εποχή του προφήτη Μωυσή. Αυτά ήθελα να σας πω για τον προφήτη μας. Βγαίνοντας μετά, δεν ξέρω αν προσέξατε μπαίνοντας στην εκκλησία, όταν κατεβείτε τα σκαλάκια, πάνω τον τοίχο της Μονής φαίνονται τα ερείπια της πρώτης χριστιανικής πόλης του 4ου αιώνα. Πόσους κατοίκους είχε το πιέζει. Για να έχει 5 εκκλησίες πρέπει να. 3.000 κατοίκους, 5.000 κατοίκους είχε. Ντόπιους από εδώ ήταν. Ναι, ήταν φαραμίτες. Αμάτε λεγόταν φαράμε το που ήταν έντρο και επισκοπή. Και αυτή η επιγραφή που είδαμε κάτω στην εκκλησία των Αγίων Αργύρων, που είναι στα αρχαία ελληνικά, είναι επειδή είχε περάσει και από εδώ ο Μέγας Αλέξανδρος και είχαν μείνει κάποιοι από τον Μέγα Αλέξανδρο που μιλούσαν την ελληνική και γι' αυτό είναι γραμμένη η επιγραφή έτσι, ναι. Είναι λίγο πολύ γνωστή. Από τη στιγμή που έφυγε από Πριγκυπόπουλο από την Αίγυπτο, πήγε στην οροσειρά του Σινά όπου βόσκησε τα πρόβατα του πεθερού του. Μετά από πάρα πολλά χρόνια, ο Θεός του έδωσε εντολή να επιστρέψει στην Αίγυπτο και να πάρει όλον τον λαό του Ισραήλ για να τον φέρει πίσω στη γη της Επαγγελίας, στη γη της Ελευθερίας. Ο Μωυσής ακούει την εντολή του Θεού, πραγματοποιεί την υπόσχεση αυτή και μετά από τις 10 πληγές στον Φαράω, όλος ο λαός του Ισραήλ ξεκινάει, διασχίζει την Ερυθρά θάλασσα και φτάνει στη δύσβατη περιοχή του Σινά, όπου και ανεβαίνει ο Μωυσής για να πάρει τις 10 εντολές.
Οι Ιουδαίοι μετά την έξοδο από την Αίγυπτο και μετά από 50 περίπου ημέρες κατέφτασαν στο όρο Σινά. Εκεί ο Μωυσής με κόπο ανέβηκε στην κορυφή για να δεχθεί από τον Θεό τις 10 εντολές. Κατεβαίνοντας είδε τον λαό του, ο οποίος δεν τον περίμενε, να έχει ετοιμάσει ένα χρυσό βόδι και να λατρεύει ένα ψεύτικο Θεό. Ο θυμός του είναι μεγάλος. Πετάει τις πλάκες πάνω στο χρυσό βόδι, το οποίο πιάνει αμέσως φωτιά και μέγας σεισμός γίνεται και χάνονται όσοι λάτρεψαν το χρυσό βόδι. Με βαθιά ταπείνωση ζητάει συγγνώμη από τον Θεό, αφού έχει ξανανέβει για δεύτερη φορά στο βουνό, στο όρος Χορίβ, για να πάρει εκ νέου τις 10 εντολές. To this holy mountain to behold your glory and receive your law. What have I left undone?
Στο ξενοδοχείο που βρίσκεται κοντά στο μοναστήρι της Αγίας Κατερίνης καταφτάνουν κάθε μέρα δεκάδες τουριστικά λεωφορεία και μαζί με τα υπόλοιπα εκατοντάδες είναι αυτά που φέρουν χιλιάδες καθημερινούς τουρίστες στο μοναστήρι της Αγίας. Μαζί όμως με το προσκύνημα στο μοναστήρι, όλοι αυτοί οι άνθρωποι από όλα τα μέρη της γης, από όλες τις θρησκείες, έρχονται για να ξεκινήσουν τη μεγάλη οδηπορία τους, τη μεγάλη ανάβαση προς την Αγία Κορυφή, όπου ο Μωυσής δέχτηκε τις 10 εντολές από τον Θεό. 5,5 χιλιόμετρα ανάβαση και τα τελευταία 800 σκαλοπάτια για να μπορέσει κανείς να αγγίξει τα 2.700 μέτρα μέχρι το ναό της Αγίας Τριάδος. Ο Μοχάμετ είναι ένας από τους εκατοντάδες Βεδουίνους οι οποίοι ζουν γύρω από την περιοχή του μοναστηριού της Αγίας Εκατερίνης εδώ στο Σινά. Πρόκειται για την παλιά νομαδική φυλή των Βεδουίνων, οι οποίοι τώρα όμως έχουν αφήσει την νομαδική τους ζωή και ασκούνται είτε στη βοήθεια του μοναστηριού είτε στη βοήθεια των επισκεπτών προκειμένου να τους ανεβάσουν με ασφάλεια και με σιγουριά πάνω στην Αγία Κορυφή. Οι πρώτοι ασκητές που ήρθαν σε αυτήν την περιοχή φαίνεται να ζήτησαν από την Αγία Ελένη, τη μητέρα του Μεγάλου Κωνσταντίνου, να κτίσει ένα μικρό ναό για να μπορούν να τιμήσουν έτσι την Ιερά Βάτο, δηλαδή το δέντρο το οποίο είδε ο Μωυσής να φλέγεται αλλά να μην καίγεται. Αργότερα, όταν όλη η περιοχή γέμισε από αναχωρητές και ασκητές, ζητήθηκε από τον Ιουστινιανό να χτίσει ένα μεγαλύτερο μοναστήρι. Το συγκεκριμένο μοναστήρι το οποίο πολύ αργότερα αφιερώθηκε στην Αγία Κατερίνη, γιατί σε μία από τις κορυφές της οροσειράς του Σινά βρέθηκε το ιερό της Λείψανο με θαυματουργικό τρόπο. Του Καθολικού να έχει την Βάτο, την οποία ο Μωυσής είδε να φλέγεται αλλά να μην καίγεται. Είναι το σημείο που ο Θεός του μίλησε και του είπε ότι εγώ είμαι ο Ον. Αυτός που υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Ο αιώνιος Θεός.
am here. Put off thy shoes from off thy feet, for the place whereon thou standest is holy ground. I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. Lord, Lord, why do you not hear the cries of their children in the bondage of Egypt? I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and I have heard their cry by reason of their taskmasters, for I know their sorrows. Therefore I will send thee, Moses, unto Pharaoh, that thou mayest bring my people out of Egypt. Who am I, Lord, that you should send me? How can I lead this people out of bondage? What words can I speak that they will heed? I will teach thee what thou wilt say. When thou hast brought forth the people, they shall serve me upon this mountain. I will put my laws into their hearts, and in their minds will I write them. Now therefore go, and I will be with thee. But if I say to your children that the God of their fathers has sent me, they will ask, what is his name? And how shall I answer them? I am that I am. Thou shalt say, I am hath sent me unto you. Σε ψεύτικους θεούς, σε ειδωλά. Η μητέρα της όμως ήταν κρύφο χριστιανή.
Η μητέρα θέλει να παντρέψει την κόρη, η κόρη δεν θέλει, η μητέρα στεναχωρεί για την τελευταία ηλικία Κατερίνη για να μην στεναχωρεί τη μητέρα της. Λέω ότι εντάξει, δέχομαι να παντρευτώ, αλλά με μια προϋπόθεση να μου βρει έναν πιο όμορφο, πιο πλούσιο, πιο μορφωμένο από εμένα. Χάρη και η μητέρα, αλλά δύσκολο να βρει. Την περίοδο εκείνη γύρω στο 305 φτάνει στην Αλεξάνδρεια ένας μοναχός, ένας γέροντας. Το μαθαίνει λοιπόν η μητέρα, λέει στην κόρη πάνω στον γέροντα, μήπως και μας δώσει κάποια συμβουλή. Πήγαν, του είπαν το θέμα. Όταν άκουσε ο μοναχός την ιστορία, είπε στην Αγία Κατερίνη, της λέει: ξέρεις, εγώ γνωρίζω έναν πιο όμορφο, πιο πλούσιο, πιο μορφωμένο από εσένα. Ο μοναχός ενώσε τον Χριστό. Η Αγία Κατερίνη δεν κατάλαβε, δεν ήθελε να μάθει. Της είπε λοιπόν ότι είναι ο Χριστός, ο γιος του Θεού, που σαρκώθηκε στην γύρω του μητέρα, ότι είναι η Παναγία. Περισσότερα δεν της είπε. Της έδωσε όμως μια εικόνα της Παναγίας από πρέφο, κρατούσε σας πάρει την εικόνα της, λέει, πήγαινε στο δωμάτιό σου, κάνε προσευχή. Και αν είναι θέλει μαθαίνω κάτι περισσότερο θα σου δείξει ο Θεός. Έκανε πολλές ώρες προσευχή, η Αγία Κατερίνη, κουράθηκε, αποκοιμήθηκε και τελικά είδε όνειρο. Τι όνειρο είδε, είδε την Παναγία από πρέφο, κρατούσε. Αυτή η εικόνα που βλέπει εδώ πέρα είναι το πρώτο όνειρο που βλέπει η Αγία Κατερίνη. Σε αυτό το όνειρο η Αγία Κατερίνη επιθυμεί να δει το πρόσωπο του Χριστού. Αλλά όπως βλέπουμε, ο Χριστός γυρίζει το βλέμμα του από την άλλη μεριά. Αποστρέφεται την Αγία Κατερίνη, δεν θέλει να την βλέπει. Λέει η Παναγία στον Χριστό, για μου κοίταξε εδώ πέρα την Αγία Κατερίνη, λέει ο Χριστός όχι να φύγει μάλλον. Γιατί το είπα αυτό, γιατί ακόμα είσαι στα ίδια η Αγία Κατερίνη. Και είναι λοιπόν η Παναγία στον Χριστό και τι πρέπει να κάνει για να σου αρέσει. Απαντάει ο Χριστός να πάει στον μοναχό που του έδωσε την εικόνα και ό,τι εκείνο τη συμβουλεύσει αυτό να κάνει. Πάει την άλλη μέρα στον μοναχό η Αγία, του λέει το όνειρο, της εξηγεί ο μοναχός ότι είναι έστε από αυτά, διότι σε ίδια το να πιστεύεις, αν θέλεις όμως να γίνεις χριστιανή. Έγινε η χριστιανή Αγία, της έδωσε πάλι την εικόνα ο μοναχός, έκανε πάλι προσευχή και μετά από πολλές ώρες προσευχής κουράστηκε, αποκοιμήθηκε και είδε δεύτερο όνειρο, που είναι αυτή εδώ η εικόνα που σας δείχνω, όπου σε αυτό το όνειρο ο Χριστός τώρα όχι μόνο δεν αποφεύγει την Αγία, αλλά την βλέπει και της χαμογελά. Λέει η Παναγία στον Χριστό τα ίδια λόγια, η Αγία μου κοίταξε τώρα από πέρα από την Αγία Κατερίνη. Λέει ο Χριστός, πράγματι είναι πολύ ωραία τώρα. Αυτό το λέει γιατί διότι πλέον έχει γίνει χριστιανή Αγία. Και λέει λοιπόν η Παναγία στον Χριστό, λοιπόν αυτό σου αρέσει, δώσε σε ένα δαχτυλίδι για να την κάνει αιώνια πνευματική σου νύχτα. Αν προσέξουμε λίγο στην εικόνα εδώ, θα δούμε ότι ο Χριστός περνάει ένα δαχτυλιδάκι το οποίο το δίνει στην Αγία Κατερίνη. Από αυτό το σημείο του βίου της Αγίας Κατερίνης έχει να κάνει και το δαχτυλίδι που δίνει το μοναστήρι στους προσκυνητές όταν προσκυνούν τα λείψανα της Αγίας. Όταν ξύπνησε λοιπόν η Αγία, φορούσε πραγματικά το δαχτυλίδι στο χέρι, αρχίζει πλέον και μιλάει άφημα στην Αλεξάνδρεια για τον Χριστό, προκαλεί την οργή όμως στον αυτοκράτορα του Μαξιμίνου, ο οποίος ήταν ειδωλολάτρης, ο οποίος δεν θα σταματήσει να μιλάει για τον Χριστό και να προσκυνήσει και πάλι τα είδωλα. Η Αγία Κατερίνη δεν υπακούει, δεν βήθεται, τελικά την κλείνει φυλακή ο αυτοκράτορας και καλεί 50 ρήτορες σοφούς των ειδώλων και τους καλύτερους που πήγαν στην επικράτειά του, ώστε εκείνη 50 την επόμενη μέρα μέσα από ένα ανοιχτό δημόσιο διάλογο να προσπαθήσουν να επιστρέψουν την Αγία Κατερίνη στην πίστη των ειδώλων. Τελικά την άλλη μέρα η Αγία Κατερίνη, όμως χρησιμοποιώντας αρχαία ελληνικά κείμενα, απέδειξε στους 50 ρήτορες ότι ο μόνος αληθινός Θεός είναι ο Χριστός και ότι ήταν και προσδοκούμενος από όλους τους προ-Χριστού λαούς. Ακούγεται λίγο αντιπατικό και παράδοξο το γεγονός πως μέσα από αρχαία κείμενα έπεισε η Αγία Κατερίνη, αλλά είναι γεγονός ότι οι μεγαλύτεροι Έλληνες φιλόσοφοι, Σοκράτης, Πλάτωνας, Εσχύλος, ο Σόλωνας, ακόμα και οι σύγκριτες ημάδες είχαν μιλήσει προ-Χριστού για τον Χριστό με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Λοιπόν, τελικά μέσα από αυτά τα κείμενα η Αγία Κατερίνη απέδειξε στους ρήτορες αυτό ότι ο Χριστός είναι ο μόνος αληθινός Θεός. Οι 50 ρήτορες ομολογούν τον Χριστό, εγκαταλείπουν τα είδωλα και όταν το μαθαίνει ο αυτοκράτορας ρίχνει τους 50 ρήτορες στην φωτιά. Με το αυτοκράτορας σκοτώνει και τη γυναίκα του Αυγούστα, δηλαδή και η γυναίκα του είναι χριστιανή από την Αγία Κατερίνη και στο τέλος δίνει εντολή ο αυτοκράτορας και κόβουν πλέον το κεφάλι της Αγίας Κατερίνης στην Αλεξάνδρεια. Άγγελοι πήραν το σώμα της Αγίας από εκεί και το έφεραν εδώ στο Σινά. Το έβαλαν στην υψηλότερη κορυφή του όρους που υπάρχει εδώ. Το όρος αυτό λέγεται Χωρή. Η υψηλότερη κορυφή του όρους δεν είναι η κορυφή του Μωυσή, που πήγε ο Μωυσής και πήρε 10 εντολές, είναι μια άλλη κορυφή απέναντι. Εκεί λοιπόν στην άλλη κορυφή έβαλαν οι άγγελοι το σώμα λείψανο, όπου έμεινε αρκετούς αιώνες. Αργότερα, γύρω στον 6ο-7ο αιώνα, η Αγία Κατερίνη εμφανίστηκε στους πατέρες εδώ στο μοναστήρι, τους είπε να πάνε πάνω στην κορυφή εκείνη τη συγκεκριμένη, ότι εκεί θα βρουν το λείψανο και να το φέρουν. Πήγαν, το βρήκαν, το έφεραν, θεωρήθηκε τότε μεγάλη τιμή και ευλογία η έβραση του λειψάνου της Αγίας που από τότε οι πατέρες πλέον αφιερώνουν το μοναστήρι στην Αγία Κατερίνη. Μέχρι τότε είχαν σαν κύριο αυτή εδώ τη μεταμόρφωση του Σωτήρος, διότι ο Ιωσήν Ιωάννης του πήρε στο μοναστήρι, αρχικά το αφιερώνει στη μεταμόρφωση. Από τότε και πλέον όμως έχουν σαν κύριο αυτή την ορθή της Αγίας Κατερίνης. Έτσι συνδέεται η Αγία Κατερίνη πλέον με αυτό το μοναστήρι. Be crying.
η βιβλιοθήκη ή ο χώρος της βιβλιοθήκης είναι χωρισμένος στα τρία. Είναι το μεγάλο σώμα που φυλάσσουμε τα βιβλία και είναι 5.500 περίπου τόμοι. Οι 3.500 είναι χειρόγραφα και τα υπόλοιπα είναι από την εποχή του Γκουτεμβέργιου μέχρι, ας το πούμε, πριν από δύο περασμένους αιώνες, που οι αρχαιολόγοι ή εκείνοι οι οποίοι τα είδαν, τα θεώρησαν ότι είναι σπάνια. Προσληφθήσει ο Υιός σου και Θεός ημών.